So παιδιά, κάνουμε vlog. Πάμε στο σπίτι της LPS Lifecard για μια έκπληξη. Τώρα μπαίνουμε. LPS Lifecard. Ναι, αλλά δεν φάνηκε το πρόσωπο. Ευχαριστώ για τις 7 ή το συνδρομητές ανάλογα πώς. Oh shit. Ξέρεις τι έκανα? Έβαλα λάθος το κινητό και τώρα άμα το γυρίσω θα φαίνεται ανάποδα στο YouTube. Δεν πειράζει, τώρα δεν θα μας χωράει εντελώς η κάμερα, αλλά δεν πειράζει. Σήμερα αυτό το vlog, ακούστε τι κάνουμε. Θα σας δείξουμε, έχουμε βάλει ένα τραγούδι από πίσω, δεν ξέρω αν μ' ακούγεται. Θα δούμε. Άμα δεν ακούγεται θα βάλουμε άλλο τραγούδι δικό μας. Και ναι, θα σας δείξουμε τα πράγματα που έχουμε φτιάξει για το δωμάτιό μου στο LPS. Καταρχάς αυτό εδώ πέρα ήταν το κορίτσι μου στο παιχνίδι. Τώρα τελειώσαμε το παιχνίδι. So, εδώ πέρα έχουμε Nova. Nova, βλέπεις ποδόσφαιρο, ταινίες, τέτοια ξέρετε. Εδώ πέρα έχουμε ένα Xbox και καλά customize με 2 τετράγωνα χειριστήρια που να ξέρω γιατί και τηλεόραση Apple. Κάνε πιο εκεί να τους δείξω και το καλύτερο που έφτιαξα από όλα. Έφτιαξα υπολογιστή. Έχει τεράστια λεπτομέρεια, έχει οθόνη, από πάνω έχει κάμερα, έχει τα πλήκτρα και έχει και space και τα έχει ακριβώς και γράμματα. Αλλά το από πίσω, το background είναι το καλύτερο. Κοιτάξτε πως είναι. Δεν έβαλες κάμερα από πίσω ή έχει, δεν έχει. Κοιτάξτε, είναι υπολογιστής Apple. Εδώ πέρα φτιάξαμε μια κάρτα και η θήκη από το κινητό μου που τραβάω αυτή τη στιγμή είναι ο καναπές μας. So, σβήσει τη μουσική. Δεν μ' αρέσουν τέτοιες μουσικές. Τι μαλάκι ήταν αυτή? Ρώσικα. Αγαλά ρώσικα. Τι, δεν σ' αρέσουνε? Όχι. Θα τα βάλω αγγλικά. Όχι, με βάλεις αγγλικά. Θα βάλω εγώ στο γύρισμα, ρε! Ναι. Εδώ πέρα είναι οι καρέκλες. Το βραβείο μου. Εντάξει τώρα, άμα είσαι γρήγορος είσαι. Ναι. Μετά έχουμε το τραπέζι. Το κινητό μου εδώ πάνω. Εγώ το έχω φτιάξει. Και εκεί πέρα είναι η άλλη καρέκλα. Και αυτό ήταν το ψεύτικο room tour. Το room tour των LPS. Λοιπόν, έχουμε ξανακάνει, αλλά δεν πειράζει. δεν έχουμε ξανακάνει. Αλλά είχαμε κάνει. Ήτανε το δικό σου. Ναι. Αυτό είναι δικό μου. Τώρα έχω καινούριο σπίτι. Ναι, θα το βγάλει στο κανάλι της πάλι μαζί. Ναι, αυτό ήταν το room tour vlog. Ψεύτικο room tour ήτανε. Το κανονικό από το αληθινό μου στούντιο, παύλα δωμάτιο, θα γυριστεί ξανά σε ξεχωριστό βίντεο και γράψτε μου κάτω στα comments άμα θέλετε να κάνω ταινία μικρού μήκους, να το πω, δηλαδή σειρά και τέτοια.